Κυρία Εβίτα Βαρελά είναι μαζί μας. Γεια σας, κυρία Βαρελά. Καλησπέρα σας. Άγγελος Βουράκης βεβαίως και Δέσποινα Βλεπάκη. Μας έλεγε ο Άγγελος πριν ότι περιμένουμε την απολογία της μητέρας την Δευτέρα. Ναι. Από εκεί και έπειτα τι άλλο έχω, ποιες είναι οι υπόλοιπες διαδικασίες? Καταρχάς, τη Δευτέρα μετά την απολογία της εισαγγελίας και ανακριτής θα αποφανθούν επί του αν θα προφυλακιστεί ή όχι η μητέρα. Βεβαίως, οι προϋποθέσεις προφυλάκησης είναι πάρα πολύ αυστηρές. Θα πρέπει να είναι φυγόδικη, φυγόπαινη, να υπάρχει η υπόνοια τέλεσης νέας αξιόπινης πράξεως. Από τη στιγμή λοιπόν που τα παιδιά, βλέπουμε 6 παιδιά, είναι ήδη στο παιδόν και τα 2 βρίσκονται στο σπίτι με παππού-γιαγιά. Δεν ξέρω το κατά πώς θα κρίνει ο εισαγγελέας και ο ανακριτής για το αν θα προφυλακιστεί ή όχι. Είναι αρκετά βαρύ το αδίκημα. Mm-hmm. Μιλάμε για διακεκριμένη μαστροπία. Τι ποινές προβλέπονται για αυτό το αδίκημα? Οι ποινές προβλέπονται καταρχάς για τη μαστροπία. Είναι 5 έως 10 χρόνια κάθεξης. Αλλά όταν αφορά ανιόντα, δηλαδή όταν αφορά κάποιο συγγενή, τότε μιλάμε για διακεκριμένη περίπτωση, μιλάμε για επιβαρυντική περίσταση, οπότε η ποινή διαμορφώνεται στα 10 έως 15 έτη καθήρξεως. Mm-hmm. Εάν τεθεί θέμα προφυλάξης και αν κριθεί προφυλακιστέα από τις εισαγγελικές αρχές, τα παιδιά, η επιμέλεια των παιδιών είναι κάτι που συζητείται ή περνά σε οικογενειακό πρόσωπο, εν προκειμένου στη θεία, για παράδειγμα? Σίγουρα θα γίνει κάτι τέτοιο, mm-hmm. Αλλά ακόμη είναι πολύ πρώιμο το στάδιο να πούμε αν θα προβλεκιστεί ή όχι, δεν προδικάζουμε. Σε αυτή την περίπτωση θα επιληφθεί η εισαγγελία ανηλίκων, mm-hmm. η οποία με διάταξή της θα αποφασίσει για την τύχη των παιδιών. Αν υπάρχει κατάλληλο πρόσωπο στο οικογενειακό περιβάλλον να τα αναλάβει ή αν τα παιδιά αυτά θα χρειαστεί να φιλοξενηθούν αλλού. Κοίταξε, θα αξιολογηθεί. Γνωρίζουμε ότι ήδη από την. Υπενθυμίσουμε ότι συνελήφθη πριν από μικρό ποσό. Συνελήφθηκε, αφέθηκε ελεύθερος. Όμως αυτό είναι κάτι το οποίο θα εκτιμήσει η εισαγγελία ανηλίκων μαζί με έκθεση που έχει ήδη λάβει, γιατί έχουν πάει οι κοινωνικές υπηρεσίες του Δήμου από τις 19 Σεπτεμβρίου και έχουν κάνει μια εκτίμηση για το σπίτι των παιδιών. Ναι, γιατί η ουσία είναι τα παιδιά. Τα παιδιά πρέπει να συνεχίσουν τη ζωή τους. Αυτό το λες και τόσες μέρες, Άγγελε. Δεν είναι και πολύ εύκολο. Βέβαια. Πάντως σε αυτή την υπόθεση να πούμε ότι ευτυχώς υπάρχει αυστηριοποίηση των διατάξεων του νόμου 4855 του 2021, δηλαδή του νόμου που ψηφίστηκε πριν από ένα χρόνο και τώρα μιλάμε για διαφορετικές ποινές. Υπάρχει διεύρυνση των ηλικιακών ορίων για τα ανήλικα θύματα. Μιλάμε για βιασμό ανηλίκου που πλέον διώκεται μόνο με την ποινή της οβίου καθήρξεως. Μιλάμε για ομαδικό βιασμό, γιατί μιλάμε για βαριά εγκληματικότητα στην αυστηριοποίηση των διατάξεων του νόμου. Mm-hmm. Αυτού, που πλέον επίσης διώκεται μόνο με ποινή ισοβίου καθήρξεως και κατά απόλυτη προτεραιότητα υπάρχει και τέτοια διάταξη στο 19ο κεφάλαιο του ποινικού μας κώδικα, οι υποθέσεις που αφορούν βιασμούς ανηλίκων υπό την εποπτεία του εισαγγελέως του Αρείου Πάγου να εισάγονται κατά προτεραιότητα στο ακροατήριο. Μάλιστα. Και είναι να διενεργείται πιο γρήγορα η ανάκριση. Για να μην φτάσουμε στα 10 χρόνια. Ακριβώς. Και είναι κρίμα και το λέω διότι ακούω τις τελευταίες ημέρες ένα έγκλημα το οποίο αφορά τη δικαιοσύνη. Εισαγγελέας και ανακριτής θα αποφασίσουν και από εκεί και πέρα θα παραπεμφθούν οι κατηγορούμενοι στο ακροατήριο να γίνεται ένα πεδίο πολιτικής αντιπαράθεσης, να εξαπολύονται διάφορες χυδαίες εκφράσεις για ανθρώπους που δεν έχουν καθόλου να κάνουν με αυτό. Μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος είναι όχι κατά πάσα πιθανότητα, καθομολογίαν πλέον ένας καμουφλαρισμένος εγκληματίας, ο συγκεκριμένος, ο οποίος χρησιμοποιούσε ως προσωπείο διάφορους ανθρώπους, σημαίνοντες ανθρώπους σπουδαίους, φωτογραφιζόταν μαζί τους για να φτιάξει ένα δίθεν προσωπείο και από κάτω έκρυβε μια βρωμιά και δυσοσμία, αλλά αυτό δεν δυσοδεία. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι μπορεί να χρησιμοποιείται από τα κόμματα της αξιωματικής αντιπολίτευσης είτε από τον οποιοδήποτε για ψηφοθυρικούς λόγους να αναγάγουμε ένα έγκλημα σε πολιτική αντιπαράθεση. Άγγελε, να ρωτήσω κάτι για να ολοκληρώσουμε. Η φυλάκιση αυτών των ανθρώπων γίνεται σε ειδικές φυλακές, δηλαδή έχουν και ειδική περιποίηση? Λοιπόν, θα σου δώσω και μια πληροφορία αποκλειστική τώρα. Μάλλον ο Ηλίας Μίχος θα οδηγηθεί στις φυλακές Γρεβενών
και ο έτερος συγκατηγορούμενος. Ο Γρηγορόνη που ήταν ο 63χρονος, που βγήκε έξω. Ακριβώς, και ο συγκατηγορούμενος του στις φυλακές Τρυπόλεως. Αυτές οι φυλακές συνηθίζεται να πηγαίνουν κατηγορούμενοι για εγκλήματα που έχουν σχέση, όπως λέμε, με τη γενετήσια αξιοπρέπεια. Δηλαδή βιαστές, παιδόφιλοι. Οι πιο χαλαρές φυλακές, παιδεραστές. Έχω κάποια πληροφορία ότι στα Γρεβενά δεν θα ακολουθηθεί κάποια ιδιαίτερη συνθήκη για την προστασία του συγκεκριμένου. Ευχαριστούμε πολύ, κυρίες μου και κύριοι. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ.